Είχαμε μια συμφωνία, όπως είπανε και οι 4 αντιπρόσωποι που μιλήσανε πριν από μένα στη συνέντευξη τύπου, για τους βασικούς πυλώνες της συμφωνίας. Με λίγα λόγια, αυτό που συμφωνήθηκε ως στρατηγική ή τακτική το Φλεβάρι στο Eurogroup, δηλαδή αντί να μιλάμε για όλα τα μικρά θέματα και κάποια στιγμή να μείνουν τα μεγάλα, να αντιστρέψουμε τη διαδικασία, να υπάρχει συμφωνία στους βασικούς πυλώνες που συμφωνηθήκανε, για να μπορούμε να επιστρέψουν οι θεσμοί για να κάνουν τις λεπτομέρειες για τα πιο μικρά ζητήματα. Όπως όλες οι συμφωνίες όπου υπάρχουν συμβασμοί, υπάρχουν πράγματα που δεν θα μας ικανοποιήσουν και είναι και πράγματα που μας ικανοποιούν. Είναι στη φύση της κάθε συμφωνίας να έχει και συμβασμούς και πράγματα που θα στενεχωρήσουν όχι πρωτίστως τη διαπραγματευτική ομάδα, αλλά τον ελληνικό λαό. Τούτων δοθέντων όμως, νομίζω ότι η συμφωνία στα μεγάλα ζητήματα είναι για τα μέτρα και τα αντίμετρα. Όπως ακούσατε από τον πρόεδρο του Eurogroup, αυτά τα μέτρα θα είναι 1% θετικά μέτρα το 2019 και 1% θετικά μέτρα το 2020 και 1% πιο περιοριστικά μέτρα για τις συντάξεις σχεδόν το 2019 και 1% μέτρα για τους φόρους, περιοριστικό και αυτό το μέτρο το 2020. Η συμφωνία είναι ότι τα περιοριστικά μέτρα θα νομοθετηθούν τώρα, δηλαδή στις επόμενες εβδομάδες, και θα ισχύουν έτσι κι αλλιώς, και τα θετικά μέτρα, όπως τα λέμε εμείς, θα νομοθετηθούν και αυτά τώρα και θα υπάρξουν αν είμαστε εντός των στόχων. Αυτή είναι η συμφωνία, αν είμαστε εντός των στόχων. Και επειδή οι ελληνικοί δημοσιογράφοι δεν έχουν δώσει και τόσο μεγάλη έμφαση στα θετικά μέτρα, επιτρέψτε μου να πω κάποιες λεπτομέρειες, ότι μιλάμε για το 2019 που τα θετικά μέτρα θα είναι κυρίως από τη μεριά των δαπανών, για ένα πολύ μεγάλο πακέτο που θα φτάνει 1,8 δις. Θα είναι ένα πακέτο που θα αντιμετωπίζει με πολύ σοβαρό τρόπο την παιδική φτώχεια. Θα είναι ένα μεγάλο πακέτο που θα αντιμετωπίζει το πρόβλημα της στέγασης. Θα είναι ένα πολύ μεγάλο πακέτο που θα αντιμετωπίζει τα προβλήματα της νέας γενιάς για την απασχόληση, με μέτρα και ενέργειες που θα συμβιβάζονται με την αναπτυξιακή πολιτική της κυβέρνησης. Θα είναι ένα πακέτο για τη συμβολή των συνταξιούχων στα φάρμακα να μειωθεί, και τέλος ένα άλλο πακέτο επενδυτικό. Το 2020 τα μέτρα ανακούφισης θα είναι πιο πολύ από την μεριά των φόρων, με αλλαγές και στο έμφυα και στο πρωτίστως στο φόρο εισοδήματος. Θεωρούμε ότι αυτό το αντίμετρα κατά κάποιο τρόπο αντισταθμίζουν τα μέτρα και δημιουργούν τη βάση για ένα κοινωνικό κράτος στην Ελλάδα που πάει πέραν από αυτό που έχει ήδη δίνει και τα 750.000 που ξοδεύουμε φέτος για πρώτη φορά για την αλληλεγγύη, για τους πιο χαμηλότερους ανθρώπους που έχουν προβλήματα. Συγχρόνως έχει συμφωνηθεί ο μηχανισμός που το 2018 θα ενεργοποιήσει τα θετικά μέτρα, και πρέπει να σας πω ότι συνολικά όλο αυτό το πακέτο και τα εργασιακά, που δεν θα υπάρχουν απολύσεις στις ομαδικές απολύσεις, δεν θα υπάρχει η νομοθέτηση του lockout, αλλά αντιθέτως θα αρχίσουν οι συλλογικές συμβάσεις να επιστρέψουν σε κάτι που προσεγγίζει την κανονικότητα
το Σεπτέμβριο του 2018 και με την αρχή της επεκτασιμότητας και με την αρχή της ευνοϊκότερης ρύθμισης. Όλο αυτό το πακέτο θα ισχύσει όταν ξέρουμε και τι θα πάρουμε για το χρέος και τι θα είναι η δημοσιονομική πορεία μετά από το 2018 και συγχρόνως βέβαια τα μέτρα θα εφαρμοστούν το 2019 και το 2020 αν και μόνο αν έχουν εφαρμοστεί τα μέτρα για το χρέος με το τέλος του προγράμματος. Αυτά και τώρα μπορούμε να δεχτούμε 4-5 ερωτήσεις. Νίκος Χρυσολοράς, Bloomberg News. Μπορείτε να μας δώσετε λίγο περισσότερες λεπτομέρειες για όσα είπε ο κύριος Ντάισεμπλουμ για την επιτήρηση μετά το τέλος του προγράμματος και από το 2010. Από ό,τι καταλάβαμε, το 2018 θα αποφασιστεί στην τελευταία αξιολόγηση αν τα μέτρα του 2020 θα εφαρμοστούν ήδη από το 2019, δηλαδή αν είμαστε εντός προγράμματος. Και αυτό για τις τακτικές αξιολογήσεις μετά το τέλος του προγράμματος να καθοριστεί τι. Μπορείτε να μας το εξηγήσετε. Ευχαριστώ. Όχι. Το πρόγραμμα τελειώνει τον Αύγουστο το 2018. Λίγο πριν θα αποφασιστεί ένας μηχανισμός, μια εκτίμηση γιατί θα είναι η δημοσιονομική πορεία της χώρας μετά από το 2018 και πάνω σε αυτή τη βάση θα αποφασιστούν αν όλα τα καλά μέτρα περνάνε, αν είμαστε εκτός στόχων, αν χρειάζεται τα μέτρα του 2020 να πάνε το 2019. Αλλά μετά από το πρόγραμμα είμαστε μια κανονική χώρα η οποία θα πηγαίνει και στη Κομισιόν όπως πηγαίνουν τώρα και οι χώρες που βγήκαν από το πρόγραμμα όπως η Πορτογαλία, η Κύπρος, η Ιρλανδία. Δεν υπάρχει αυτή η επιτήρηση που λέτε. Αθανασίου Σταρ και Ρίαλ. Θα ήθελα να επανέλθω στο κομμάτι των απολύσεων και των συλλογικών διαπραγματεύσεων που μόλις αναφέρατε. Είπατε ότι δεν θα υπάρχουν ομαδικές απολύσεις, δηλαδή δεν θα αυξηθεί το όριο στο 10% και δεν θα νομοθετηθεί το lockout. Αυτό είναι αποτέλεσμα συμφωνίας η οποία έχει ήδη επιτευχθεί τις προηγούμενες ημέρες ή είναι κάτι που θα επιδιώξετε στις συνομιλίες με την Τρόικα όταν θα κατέβει η Τρόικα? Όχι, είναι μέσα όταν είπε ο Τζερόμ Ντάισεμπλουμ ότι συμφωνήσαμε τους βασικούς πυλώνες της συμφωνίας. Ήταν από τα δύσκολα ζητήματα, έτσι δεν είναι? Αυτά είναι που συμφωνήσαμε τώρα για να αφήσουμε τα μικρά ζητήματα. Για μας δεν θα μπορούσε να ήταν μικρό θέμα οι συλλογικές συμβάσεις ή ομαδικές απολύσεις. Αυτό έχει αποφασιστεί και έχουμε τελειώσει. Ελένη Βαρβιτσιώτη, Καθημερινή και Sky. Υπάρχει μια πρώτη συζήτηση, μια πρώτη συμφωνία, ας το πούμε έτσι, όσον αφορά τα πρωτογενή πλεονάσματα για μετά το 2018? Νομίζω ότι απάντησε ο πρόεδρος του Eurogroup ότι τώρα αυτή τη στιγμή θα κλείσουμε τη συμφωνία με τις λεπτομέρειες, θα επιστρέψουν οι θεσμοί για να γραφτεί και η συμφωνία με τους Ευρωπαίους αλλά και με το Δουνουτού, το λεγόμενο MEFP, και συγχρόνως αρχίζει η συζήτηση για τα πλεονάσματα μετά από το 2018, που όπως ξέρετε είναι η άλλη μεριά του νομίσματος για την μεγαλύτερη σαφήνεια των μεσοπρόθεσμα μέτρα για το χρέος. Μαρία Αρώνη από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων και από τον Αντένα. Σε ό,τι αφορά τα αντίμετρα, τα θετικά μέτρα όπως είπατε, είπατε ότι θα νομοθετηθούν και αυτά τώρα και θα υπάρξουν αν είμαστε εντός των στόχων, θα εφαρμοστούν αν είμαστε εντός των στόχων. Επειδή ο κύριος Ντάισεμπλουμ μίλησε και για ένα δημοσιονομικό περιθώριο, μήπως θα πρέπει να ξεπεράσουμε αυτούς τους στόχους? Μπορείτε να μας το διευκρινίσετε αυτό, σας παρακαλώ? Αυτό το πρόβλημα είναι θέμα ερμηνείας, ορισμού και δεν είναι διαφορά επί της ουσίας. Ο πρόεδρος του Eurogroup λέει ότι το 2019, αν φτάσουμε στο 3,5% και πάρουμε άλλα 2% μέτρα το 19 και το 20, φτάνουμε στο 5,5%. Γιατί είμαστε ήδη
μέσα στο στόχο του 3,5%. Οπότε υπάρχει ο δημοσιονομικός χώρος για να πάρουμε και τα καλά μέτρα. Εγώ το νομίζω, κατά τη δική μου άποψη, και δεν το λέω πίσω από την πλάτη του γιατί το έχω πει μπροστά, το λέω με πιο απλό τρόπο, ότι αν είμαστε εντός του στόχου, δηλαδή των στόχων, ότι 3,5% θα έχουμε το 2019, πηγαίνουν και τα δύο μέτρα, και τα καλά και τα θετικά.